μου σχολιάσετε, είδαμε στην τελευταία συνάντηση στην Παλαιόχουνη, γιατί βλέπουμε ότι αντιδρούν πλέον στην Αρκαδία, να χαρακτηρίζεται η μελέτη όχι μόνο αντιεπιστημονική, απαντώντας σε αυτά που είπατε, αλλά και παράνομη. Υπόθηκε από δικηγόρο, από τον κύριο Πάλια, ο οποίος είχε στείλει έγγραφο, ότι αντίκειται στην ελληνική νομοθεσία. Να μου απαντήσετε λοιπόν σε αυτό. Και το δεύτερο, πώς χαρακτηρίζεται το γεγονός ότι στην πρόσφατη συνεδρίαση του ΦΟΣΔΑ, ο κύριος Νίκας και συνηγόρησαν και όλοι οι άλλοι δήμαρχοι, ότι θέλουν να υπογράψουν τη σύμβαση με την όποια ανάδοχο εταιρεία τελικά προκύψει, ο ΦΟΣΔΑ να είναι ο κύριος εταίρος λοιπόν της Στέρνο, ο ΦΟΣΔΑ, και μάλιστα συναντιούνται το Σάββατο, 12 η ώρα στην Καλαμάτα. Θα απαντήσω στο πρώτο. Δεν ξέρω ποιες είναι οι απόψεις του κύριου δικηγόρου, αλλά ασφαλώς και δεν στέκουν. Δεν στέκουν γιατί αυτό έχει κριθεί από το Συμβούλιο Επικρατείας, οπότε είναι έωρος ο ισχυρισμός του κύριου δικηγόρου. Από την άλλη πλευρά με βάζει σε σκέψεις ότι το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι μόνο το επαγγελματικό στοιχείο όλης αυτής της αντίληψης, γιατί δεν πιστεύω ότι δεν γνωρίζει ότι έχει κριθεί η νομιμότητα του σχεδίου μας. Από την άλλη πλευρά θα ήθελα να πω ότι οι υπηρεσίες του Υπουργείου Περιβάλλοντος που είδαν την περιβαλλοντική μελέτη, την έβαλαν στην διαδικασία της διαβούλευσης, που σημαίνει απλά ότι ενέκριναν στο σύνολό της την περιβαλλοντική μελέτη. Από εκεί και πέρα είναι τυπική η διαδικασία. Το Περιφερειακό Συμβούλιο απλώς θα γνωμοδοτήσει επί της περιβαλλοντικής μελέτης όσο οφείλει να κάνει, βάζοντας και τις δικές του παρατηρήσεις, τις δικές του σημειώσεις. Και βέβαια θεωρώ ότι όλοι αυτοί οι ισχυρισμοί είναι ισχυρισμοί που δεν συνάδουν με την σοβαρότητα αυτής της υπόθεσης. Από την άλλη πλευρά θα ήθελα και περίμενα όλοι αυτοί οι φορείς που ξαφνικά εμφανίστηκαν να είχαν ζητήσει μια συνάντηση μαζί μου για να τους εξηγήσω το σχέδιό μας και όχι να συγκεντρώνονται σε έναν φαινομενικό διάλογο και να μην ακούν τις απόψεις των υπεύθυνων ανθρώπων. Εμείς παραβρεθήκαμε σε αυτές τις συναντήσεις με τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Γιαννακούδα, ο οποίος τους ενημέρωσε και τους είπε ακριβώς πώς έχουν τα πράγματα. Αλλά είναι εξαιρετικά παρεξηγήσιμη η στάση βουλευτή του νομού Αρκαδίας να προσπαθεί να αντιστρέψει την εικόνα κάνοντας προσωπικές εκθέσεις. Είναι καιρός να σταματήσουμε αυτή την πολιτική ελεηνολογία και να γίνουμε πολύ σοβαροί. Η χώρα μας δεν έχει πολλές πολυτέλειες και ιδιαίτερα οι στάσεις του κ. Βουλευτή είναι εξαιρετικά επικίνδυνοι για την Αρκαδία. Ο κ. Βουλευτής, ο συγκεκριμένος βουλευτής, δεν έχει ποτέ συνηγορήσει θετικά για καμία πρωτοβουλία της περιφέρειας. Σε πολλές προτεραιότητες, σε πολλές πολιτικές, σε όλες τις πολιτικές, είναι συνεχώς ένα μεγάλο βαρύδι. Δεν θέλω να προσωποποιήσω το θέμα. Ούτε θέλω προσωπικά να πω τίποτα στον κύριο Βουλευτή. Απλώς να γίνει πιο σοβαρός, γιατί δεν τον διακρίνει η σοβαρότητα. Είχε μια απλή σοβαροφάνεια όλα αυτά τα χρόνια, αλλά ξέρετε, στην πολιτική εν της πράγμαση αποδεικνύεται η σοβαρότητα των πολιτικών. Και θα ήθελα να του πω, να του θυμίσω τις πολιτικές εξαγγελίες του κόμματός του για το θέμα της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων και να μας πει πού διαφωνεί επί του συγκεκριμένου σχεδίου, κάνοντας παραλληλισμό της δικής του πρότασης, της πρότασης του κόμματός του, με αυτό που εμείς σήμερα κάνουμε, που είναι ομοσπονδοποίηση, ανακύκλωση, διαλογή
και αυτόνομες ενεργειακά μονάδες. Και η διάθεση των ουδετεροποιημένων υπολοιμμάτων θα γίνεται με τις πιο σοβαρότερες συνθήκες που ξεπερνούν σε ποιότητα και τις ευρωπαϊκές εγκαταστάσεις. Το ένα θέμα λοιπόν είναι αυτό. Το δεύτερο ερώτημα. Ξέρετε, μέχρι τώρα στη διαβούλευση έχει μπει μόνο ο Δήμος Καλαμάτας, ο οποίος εκθιάζει το έργο. Και το εκθιάζει με κουβέντες πολύ δυνατές. Το μόνο ερώτημα που θέτει για την περιβαλλοντική μελέτη είναι η απόσταση της Καλαμάτας από την υποδεικνυόμενη θέση, από την Τέρνα. Δεν υποδείξαμε εμείς τις θέσεις, ούτε στην Παλιόχουνη, ούτε στην Καλλιρόη υποδείξαμε εμείς τις θέσεις. Αυτές τις υποδεικνύει, για να το ξεκαθαρίσω, η εταιρεία, η οποία αγόρασε ή ενοικίασε τα κτήματα αυτά, τα οποία τα έφερε για την έγκριση της περιβαλλοντικής μελέτης. Η περιφέρεια δεν έχει καμία απολύτως σχέση με τις υποδείξεις των χώρων όπου θα εγκατασταθούν οι μονάδες. Και αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω για να σταματήσει αυτό το παραμύθι. Έλεγα λοιπόν ότι η παρέμβαση του Δήμου Καλαμάτας είναι εξαιρετικά επενετική για το σχέδιο διαχείρισης των στερεών αποβλήτων. Το επόμενο θέμα που θέτεται είναι η υπογραφή με την Τέρνα. Τώρα μην βάζουμε στο μυαλό μας διάφορες σκέψεις. Δεν θα ήθελα ποτέ να φανταστώ αυτά τα πράγματα. Εμείς έχουμε την ευθύνη. Η περιφέρεια θα υπογράψει. Η περιφέρεια εξασφάλισε 68 εκατομμύρια. Η περιφέρεια εξασφάλισε το σχέδιο και το όραμα. Από εκεί και πέρα, σαφέστατα, η συνεργασία μας με τους Δήμους και τον περιφερειακό κόσμο είναι και θα παραμείνει σε υψηλό επίπεδο, προκειμένου να συνεχίσουμε να δουλεύουμε για την εφαρμογή και την υλοποίηση του σχεδίου που εμείς έχουμε δώσει ως λύση και που σήμερα η κυβέρνηση το ασπάζεται ως πρόταση για όλη τη χώρα. Και θα ήθελα επίσης να θέσω και το θέμα του κόστους, το οποίο τίθεται. Δεν είναι θέμα όμως της περιβαλλοντικής μελέτης. Όπως έχω πει, το κόστος, το μέγιστο του κόστους θα είναι 61,7 ευρώ ανά τόνο. Πώς χαρακτηρίζεται, υπόθηκε στην τελευταία συνάντηση στην Παλαιόχουνη, ότι ο κύριος Μανιάτης είπε στον κύριο Λικουρέτζο ότι ό,τι ψηφίσει η περιφέρεια, δεν ξέρω αν θέλει να αποποιηθεί το υπεκοδέκιν, όποια ευθύνη μπορεί να έχει επί της ΜΠΕ, ότι ό,τι ψηφίσει η περιφέρεια, εμείς θα το εγκρίνουμε. Αυτό. Και το δεύτερο, αν εσείς ξέρετε κάτι τέτοιο, και το δεύτερο, βλέπουμε ότι στην Παλαιόχουνη υπάρχει ένα περίεργο σημείο. Υπήρξαν ιδιοκτήτες που φέρονται ότι έχουν οικόπεδα εκεί, οι οποίοι δηλώνουν ότι εμείς δεν έχουμε πουλήσει ή δεν προτιθέμεθα να πουλήσουμε και πάνε προς αυτή την κατεύθυνση να κυρωθεί με αυτόν τον τρόπο η ΜΠΕ. Τι γίνεται λοιπόν, εκεί δεν κρίνεται και η αξιοπιστία της προσωρινής αναδόχου? Θα σας απαντήσω στο δεύτερο ερώτημα. Αντιλαμβάνεστε ότι εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με τον τρόπο που λειτουργεί η εταιρεία. Εάν υπάρχουν ενστάσεις από ιδιοκτήτες και η ιδιοκτησία δεν είναι καθαρή, είναι θέμα της εταιρείας και θα κριθεί. Το βλέπω λίγο περίεργο και παράξενο να συμβαίνει αυτό το πράγμα, γιατί η εταιρεία είναι μια έμπειρη, μεγάλη εταιρεία, είναι από τις κορυφαίες εταιρείες της χώρας, από τις κορυφαίες κατασκευαστικές εταιρείες στη χώρα, αλλά αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα κριθεί. Εάν αυτό που λένε οι συμπολίτες μας δεν ισχύει, ασφαλώς θα είναι ένα πρόβλημα στην διαχείριση όλης της υπόλοιπης υπόθεσης.
Το δεύτερο θέμα που ήθελα να απαντήσω είναι, τώρα μην μπαίνουμε στο τι είπε ο ένας, πώς το είπε. Ξέρετε ότι είμαι πολύ υπεύθυνος πολιτικά, συζητώ συνεχώς με τους υπουργούς και αντιλαμβάνεστε κι εσείς, ως έμπειροι δημοσιογράφοι, ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να ισχύει. Και δεν μπορεί να ισχύει γιατί η νομοθεσία, η ελληνική νομοθεσία που πρέπει να τηρούν οι υπουργοί, οι περιφερειάρχες και όλοι είναι ξεκάθαρα. Η υπηρεσία του ΙΠΕΤΑ ενέκρινε τη μελέτη και την έβαλε σε διαβούλευση. Την έστειλε σε εμάς και την αναρτήσαμε και στη διαβούλευση. Εμείς, μετά το τέλος της διαβούλευσης, οφείλουμε να γνωμοδοτήσουμε ως Περιφερειακό Συμβούλιο. Να γνωμοδοτήσουμε. Και τελικά την νομιμοποίηση της απόφασης και την έκδοση της απόφασης την έχει το ΙΠΕΤΑ. Αυτό το λέω για να ξεκαθαρίσουμε όλα αυτά τα πράγματα, τα περίεργα και τα παράξενα των δικηγόρων, των ανθρώπων που έρχονται και που δεν είχαν το θάρρος μέχρι τώρα να ζητήσουν, που είναι περισσότεροι φίλοι μου, να ζητήσουν μια συνάντηση μαζί μου για να τους ενημερώσω απολύτως. Ξέρετε, στη ζωή υπάρχουν 2-3 αμαρτήματα. Το ένα μεγάλο αμάρτημα είναι η έννοια του πολιτικού κόστους. Εμείς πολιτευόμαστε πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες και έχουμε αποδείξει ότι δεν μας τρομάζει το πολιτικό κόστος. Το δεύτερο μεγάλο αμάρτημα είναι το να μην εμπιστεύεσαι τους πολίτες. Εμείς εμπιστευόμαστε κυρίως τους πολίτες. Γιατί ξέρουμε ότι αυτό το έργο το έχουν ανάγκη οι πολίτες. Και το τρίτο θέμα, το τρίτο μεγάλο αμάρτημα είναι να μην έχεις όραμα και στρατηγική για τη σημερινή κρίση που περνάει ο τόπος. Εμείς έχουμε αποδείξει ότι έχουμε και όραμα και στρατηγική. Και όλα τα πράγματα πηγαίνουν έτσι όπως θα έχουμε σχεδιάσει. Βήμα με βήμα προχωράμε για να υλοποιήσουμε το σχέδιό μας. Το Πελοπόννησος έχει πει σε μια εντελώς διαφορετική ρότα. Η Πελοπόννησος έχει αποκτήσει ένα μεγάλο πολιτικό background που την αναγνωρίζουν πλέον σε όλη τη χώρα, αλλά είναι και μια περιφέρεια με ιδιαίτερη θέση στην διεθνή κοινότητα.